Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Τρίτη, 2 Ιουλίου και όχι 2 Νοεμβρίου όπως είπα χθες. Κάποιος μου λέει, λέει, πας να γίνεις Biden. Παιδιά, τι να κάνουμε. Όταν έχεις πολλά στο μυαλό σου και προσπαθείς ταυτόχρονα να σκεφτείς και να ρυθμίσεις πολλά πράγματα και να επιλέξεις πολλά πράγματα, γίνονται και τέτοια λάθη, αν και γαρ έρχεται μόνον. Μπορεί κάποια στιγμή να αρχίσει να γίνεται και αυτό. Ή μπορεί να άρχισε, τι να κάνουμε. Λοιπόν, αυτά θα ξεκινήσουμε από το πρώτο θέμα. Όπως σας είπα χθες, έκλεισα εσπευσμένα για να πάω να παρακολουθήσω τις ομιλίες αυτών που συμμετείχαν στην εκδήλωση παρουσίασης του βιβλίου του Κωτάκη «Η απόρριτη φάκελη Καραμανλή». Φυσικά κυρίως να ακούσουμε τους δύο πρώην πρωθυπουργούς. Πρώτα απ' όλα να ξεκινήσω από τον κόσμο. Εγώ άργησα να πάω, πήγα 8 και 5 εκεί, με περίμενε ένας φίλος στρατηγός, Λεωνίδας. Γεια σου Λεωνίδα. Του λέω, πού κάθεσαι? Τι κάθομαι, μου λέει. Πού να σε βρω? Τι να με βρεις εδώ? Λέει εκατοντάδες κόσμος, λέει, μπορεί και χιλιάδες. Όντως είχε πολύ κόσμο. Τώρα δεν μπορώ να υπολογίσω πόσο, πάντως ήταν γεμάτο μέσα το μουσείο, γεμάτος ο προθάλαμος του μουσείου που παίρνει περισσότερο κόσμο από μέσα. Μέσα έχει 500 θέσεις, έξω είχε άλλους τόσους και έξω είχε καμιά χιλιάδα από ό,τι μπόρεσα να... Δηλαδή είχε πάνω από 2.000 κόσμο, μπορεί είχε παραπάνω. Και πολλοί ήρθαν και έφυγαν γιατί υπήρχε μια γιγαντοοθόνη που και αυτήν δεν μπορούσαν να τη δουν όλοι γιατί έκλεισε ακόμα και ο δρόμος. Εν πάση περιπτώσει είχε κόσμο. Από τα πρόσωπα που είδα ήταν κόσμος διαφόρων τάσεων, ιδεολογικών, κομματικής προέλευσης κτλ. Από όλο το φάσμα. Προφανώς έχει ενδιαφέρον να βλέπεις δύο πρώην πρωθυπουργούς να μιλούν και γι' αυτό είχε τόσο πολύ κόσμο, επαναλαμβάνω, από όλο το φάσμα. Και έχει ενδιαφέρον βασικά για δύο λόγους. Ο πρώτος, γιατί ούτως ή άλλως όταν οι πολιτικοί δεν κατέχουν κάποια θέση, ειδικά ο Καραμανλής δεν είναι καν βουλευτής, τότε απελευθερώνονται και λένε πιο πολλά πράγματα. Άρα λέω, για να ακούσουμε τι θα μας πούν. Ο Σαμαράς φυσικά είναι ακόμα βουλευτής. Ο δεύτερος λόγος είναι λόγω της συγκυρίας, πολιτική συγκυρία στην Ευρώπη, πολιτική συγκυρία στην Ελλάδα, πολιτική συγκυρία στην ίδια την Νέα Δημοκρατία που είδε το χαμηλότερο ποσοστό στις ευρωεκλογές και αυτές οι δικαιολογίες ότι ξέρετε ψηφίζουν χαλαρά στις ευρωεκλογές δεν πιάνουν, γιατί σε δημοσκόπηση μετά τις ευρωεκλογές που δεν υπάρχει τέτοιο ζήτημα, δεν περνάει το 30% νομίζω, εκεί στο 30 είναι. Που 30 που 41. Άρα υπάρχει η κρίση, είναι ορατή στο πολιτικό μας σύστημα και ελπίζω αυτή η κρίση να μην καταλήξει ή τέλος πάντων να μην την αντιληφθούν κάποιοι και επιχειρήσουν κάτι όπως έγινε το 1974, γιατί θα δείτε παρακάτω, και υποχρεωθούμε να ανοικοδομήσουμε το πολιτικό μας σύστημα πάνω στις στάχτες μιας εθνικής τραγωδίας. Γι' αυτό είχα πει από πριν ότι το συμμετέχω είναι στην ουσία δημιουργείται από μια αυθόρμητη τάση από την κοινωνία, από την ίδια την κοινωνία, από απλούς ανθρώπους, ακριβώς ιδιαίτερα από ανθρώπους που έχουν διαχειριστεί κρίσεις, διπλωμάτες, στρατιωτικούς, κρατικούς υπαλλήλους και έχουν μια δυνατότητα να βλέπουν ίσως τα επερχόμενα. Εν πάση περιπτώσει, αυτά για τον κόσμο. Έχω να πω ότι από τις αντιδράσεις που είδα του κόσμου στη διάρκεια της συζήτησης, πιο πολλά χειροκροτήματα πιο θερμά πήρε ο Σαμαράς. Γιατί ήταν πιο καυστικός και επιθετικός στην κυβέρνηση. Ενώ ο Καραμανλής έκανε μια πιο θεσμική ομιλία με περιεχόμενο. Τη μεγάλη πληροφορία της βραδιάς ο Καραμανλής μας την έδωσε, θα τη δείτε μετά. Εν πάση περιπτώσει, είδα λοιπόν ότι ο κόσμος, δεν ξέρω αν έκανε κινητοποίηση ο Σαμαράς και έχει πιο πολλούς φίλους του, αυτό δεν μπορώ να σου το πω. Πάντως πιο παρατεταμένα χειροκροτήματα τα πήρε ο Σαμαράς, ίσως γιατί ήταν πιο συνθηματολογική η ομιλία του. Ήταν δηλαδή μία συνεχής επίθεση στην κυβέρνηση. Εγώ δεν το περίμενα αυτό.
ήταν μια συνεχής επίθεση στην κυβέρνηση. Το περίεργο, το κανάλι Best Καλαμάτας, του φίλου μου του Νίκου του Μπελόγιαννη, δημοσίευσε τις δύο ομιλίες, του Σαμαρά και του Καραμαλή. Του Σαμαρά είχε 16.000, του Καραμαλή είχε 16.000 όταν το είδα το πρωί, του Σαμαρά είχε 12. Δηλαδή, δεν ξέρω αν ο αλγόριθμος το έκανε αυτό, αλλά αυτό ήταν ενώ το χειροκρότημα ήταν αντιστρόφως ανάλογο. Όσον αφορά το περιεχόμενο των ομιλιών, ο Σαμαράς, ό,τι ακούτε εδώ στις εκπομπές, τα είπε όλα. Δεν αποκλείω να βλέπει και τις εκπομπές μας. Επαναλαμβάνω, ό,τι ακούτε εδώ, αναδεικνύουμε ζητήματα που σχετίζονται με τον Συνερλίογλου, το Φερεντούν Συνερλίογλου, αυτή την αθλιότητα που διαπράττει το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών και τον προτείνουμε εμείς για τον ΟΑΣΕ, το είπε. Για τον Ράμα που το κάναμε στο Ζάπιο, το είπε. Για τα κατσίκια από την νησίδα κοντά στην Αστυπάλια, το είπε. Για το ότι δεν κάναμε τίποτα για τα 50 χρόνια που το έχουμε πει επανειλημμένες φορές, το είπε. Για να δω, σημείωσα κάτι πράγματα από εδώ πέρα. Είπε επίσης για την απέλαση ως Υπουργός Εξωτερικών επί κυβέρνησης Ζουλώτα, λέει, απέλασα τον Τούρκο πρόξενο στην Κομοτηνή, διότι πήγαινε να το παίξει μάγκας πάνω, και τον απέλασα με την άδεια των αρχηγών των τριών κομμάτων, Μητσοτάκη, Παπανδρέου και Φλωράκη, τότε που ήταν η οικουμενική. Εν πάση περιπτώσει, έκανε σκληρή κριτική, ήταν παρούσα η Ντόρα, της τάχωσε και της Ντόρας λόγω της υπογραφής του χειρισμού της στο Κωσυφοπαίδιο. Θα έλεγα ότι κέρδισε τις εντυπώσεις ακριβώς επειδή έκανε περισσότερες επιθέσεις στην κυβέρνηση. Αυτό που είδα πάντως, είδα και ένα αντιμητσοτακικό τάση στην κοινωνία, παρότι υπήρχαν για να μην φανεί ότι γίνεται εναντίον του κόμματος, παρόλα αυτά το είδα αυτό. Η Ντόρα ήταν παρούσα με τα βίας, άντεξε αυτά που έλεγαν, ειδικά ο Σαμαράς, με τα βίας, και σήμερα έβγαλε την πικρία της νομίζω στο Sky. Αυτά για το Σαμαρά. Όσον αφορά τον Καραμαλή, ο Καραμαλής ήταν πιο θεσμικός, μίλησε για την Ευρώπη, είπε πράγματα που σχετίζονται και με την Ελλάδα, έριξε τις μπιχτές του δηλαδή, αλλά είπε, να σας πω τώρα, είπε πράγματα και είπε για το συνυποσχετικό, θα σας το πω αμέσως μετά, τι ακριβώς, ναι, είπε για το συνυποσχετικό, για να το δούμε τώρα αυτό. Να πω ότι το πιο παρατεταμένο χειροκρότημα ο Σαμαράς το πήρε όταν αναφέρθηκε στο νομοσχέδιο για τα ομόφυλα ζευγάρια. Όπως επίσης όταν αναφέρθηκε ο συγγραφέας του βιβλίου, ο Κωτάκης, για τη σημαία, και είπε εμείς την ελληνική σημαία και όχι την πολύχρωμη, τη σημαία των ΛΟΑΤ, και εκεί έπαιζε πολύ θερμό χειροκρότημα, αλλά παρατεταμένο δεν σταμάταγε ο κόσμος όταν αναφέρθηκε στο νομοσχέδιο για τα ομόφυλα ζευγάρια. Τώρα, ο Καραμαλής έκπληξη για μένα, είπε πολιτικά πράγματα, δηλαδή άσκησε κριτική στο Ισραήλ, θα σας τη διαβάσω, μπορεί να το έχετε δει, αλλά δεν έχει σημασία να το διαβάσουμε, γιατί έχει επίσης ζήτησε από την Ευρωπαϊκή Ένωση να μην είναι πολεμοκάπηλη, αντί να πολεμά για τον πόλεμο, να πολεμά για την ειρήνη. Και είπε, ζητήστε να γίνει κατάπαυση του πυρός και να ξεκινήσουν οι συζητήσεις από τις συμφωνίες του Μίνσκ που τις υπέγραψε. Και η Ρωσία και η Ουκρανία νόμιμα τις υπέγραψαν, και η Ευρώπη, Γερμανία, Γαλλία. Καθίστε λοιπόν, λέει, πάνω σε αυτό κάντε μια συζήτηση να βρεθεί μια λύση. Για το Ισραήλ τι είπε, να σας το διαβάσω επακριβώς. Ναι, το αυθύπαρκτο δικαίωμα του Ισραήλ στην άμυνά του και στην απόκριση τρομοκρατικών δράσεων της Χαμάς δεν το απαλλάσσει από τις ευθύνες του να αποφεύγει ενέργειες σε βάρος των αμάχων Παλαιστινίων.
ούτε βέβαια από τις ευθύνες του στην υπονόμευση της μοναδικής λύσης που υπάρχει στη δημιουργία, που υπάρχει, και αυτό είναι η δημιουργία ανεξάρτητου Παλαιστινιακού κράτους. Είπε να δώσουμε αυστηρό μήνυμα στα Σκόπια και στα Τύρανα, το ίδιο και ο Σαμαράς. Και προσέξτε τι είπε για το συνυποσχετικό. Κατά την άποψή μου, η πιο βαριά πληροφορία της βραδιάς ήταν αυτή που θα ακούσετε τώρα. Είναι αδύνατη και αδιανόητη η σύναψη συνυποσχετικού που θα κρύβει τεχνιέντος και εκ του πονηρού υπό το πρόσχημα της προσφυγής στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης για την οριοθέτηση της ΑΟΣ και της Υφαλοκρηπίδας, την εκχώρηση με ασαφείς και διπλωματικά ευρηματικές διατυπώσεις δικαιώματος στο Διεθνές Δικαστήριο να αποφανθεί περί του εύρους των χωρικών υδάτων ή ακόμα και της εδαφικής κυριαρχίας νήσων και ευραχονησίδων. Είμαι κατηγορηματικός σε αυτό. Να σας πω τι πιστεύω ή μπορεί να ξέρω. Ένα προσχέδιο συνυποσχετικού υπάρχει στο ΙΠΕΞ. Ο Καραμανλής διατέλεσε πρωθυπουργός, έχει δεκάδες διπλωμάτες και πρέσβεις με τους οποίους συνομιλεί, έχει τον Μαθουσάλα της ελληνικής διπλωματίας, τον κύριο Μολυβιάτη, ο οποίος ως Υπουργός Εξωτερικών χειρίστηκε το θέμα και έχει πολλούς μαθητές, διπλωμάτης ο ίδιος, οπότε εκτιμώ, ας το πούμε και έτσι, ότι είδε το προσχέδιο και έδωσε ξεκάθαρα μηνύματα. Και έχουμε σήμερα μία ένδειξη ότι κάτι έχουν ήδη ετοιμάσει ή προσυμφωνήσει με τους Τούρκους, ότι ρώτησα την τώρα σήμερα στο Sky, λέει διατηρούμε το δικαίωμα στα 12 μίλια. Λέει το διατηρούμε, θα δούμε πότε και πώς θα το κάνουμε επέκταση. Πώς δηλαδή, αλλού 6, αλλού 7, αλλού 8, αυτή η μέθοδος της κτένας. Άρα κάτι υπάρχει, είναι, επαναλαμβάνω, η σημαντικότερη πληροφορία που μας έδωσε. Επίσης είπε και κάτι άλλο, το οποίο το έχουμε πει εδώ, είναι το φέτα που λέει ο Λάζαρος Μαύρος από την Κύπρο, αναφερόμενος στην πολιτική των ήρεμων υδάτων, σημείωσε: υφέρπει πάντα ο κίνδυνος στο όνομα της ύφεσης, των χαμηλών τόνων και των ήρεμων νερών να δημιουργείται σταδιακά η εντύπωση της αποδοχής της διευρυνόμενης τουρκικής ατζέντας και διεκδικήσεων, άρα βήμα-βήμα της δημιουργίας προηγούμενου. Δηλαδή σου λέει αυτό αφού το δέχθηκες, τώρα τι το αμφισβητείς, θα σου πει ο Τούρκος. Με άλλα λόγια, η δια της διαχρονικής διολίσθησης έκπτωση πάγιων εθνικών θέσεων που εδράζονται στέρεα επί του διεθνούς δικαίου. Αυτά λοιπόν, εγώ να σας πω ότι μένω στην αναφορά που έκανε ο Κοτάκης και αναφέρθηκε στις πρεσβείες, και όλοι οι ομιλητές ήταν ο κύριος Ρουμελιώτης, ο κύριος Βαλινάκης και ένας δημοσιογράφος, τώρα μου διαφεύγει το όνομά του. Αυτοί όλοι αναφέρθηκαν, ούτε λίγο ούτε πολύ είπαν ότι τον Καραμανλή τον ανέτρεψαν οι Αμερικανοί. Λοιπόν, θα σας διαβάσω τώρα ένα άρθρο το οποίο έχει την ιστορία του. Περιμένετε. Είναι Αύγουστος, 28 Αυγούστου του 2007. Τότε διευθυντής στην εφημερίδα Μακεδονία ήταν ο Παντελής Σαβίδης, ο φίλος μας, ο δυνατός αυτός έντιμος δημοσιογράφος. Τότε λοιπόν, βλέποντας τις εξελίξεις και κυρίως τις φωτιές, έγραψα ένα άρθρο το οποίο δεν το υπέγραψα, ζήτησα να είναι ειδικού συνεργάτη. Το δέχτηκε ο Παντελής. Θα σας διαβάσω το άρθρο, σχετίζεται με όλα αυτά. Προσέξτε, Αύγουστος 2007. Και να δείτε τι έγινε, διότι και τι επακολούθησε. Το άρθρο έχει τίτλο, μπορείτε να το βρείτε και στη Μακεδονία ακόμα και σήμερα, «Από τα ομόλογα στις φωτιές, μία επιχείρηση χειραγώγησης της πολιτικής ζωής του τόπου». Η Ελλάδα, που διήγε την πιο ήρεμη περίοδο της πολιτικής της ιστορίας από το 1996 και εντεύθεν, οδηγείται στις εκλογές κάτω από το βάρος μιας εθνικής τραγωδίας. Όλα ξεκίνησαν με την επιλογή της κυβέρνησης Καραμανλή
να επιταχύνει τις διαδικασίες για την υπογραφή του αγωγού μεταφοράς αργού πετρελαίου Μπουργάζ Αλεξανδρούπολης και να αρχίσει συνομιλίες για έναν αντίστοιχο αγωγό μεταφοράς φυσικού αερίου, ο οποίος, αν ποτέ κατασκευαστεί, το πρώτο πράγμα που έκανε ο Παπανδρέου που τον διαδέχτηκε ήταν να ακυρώσει τον αγωγό. Θα μεταφέρει ρωσικό φυσικό αέριο στην Ευρώπη, ανταγωνιζόμενος των αμερικανικών συμφερόντων ελληνοτουρκικό αγωγό. Αυτόν που έρχεται από το Αζερβαϊτζάν, τέλος πάντων. Σε μια εποχή που ο αμερικανο-ρωσικός διαγωνισμός στην κεντρική Ευρώπη, τα Βαλκάνια, τον Κάφκασο, αλλά και σε άλλα μέρη της Ιφιλίου, με επίκεντρο τον έλεγχο των ενεργειακών αποθεμάτων και των αξώνων μεταφοράς τους στις διεθνείς αγορές, παίρνει σταδιακά χαρακτήρα ψυχρού πολέμου, μετατράπηκε σε θερμό μετά από πόσα χρόνια, μετά από 17 χρόνια, 15 στην Ουκρανία, τη στιγμή που είπα μέσω της επιρροής που έχουν αποκτήσει στην Ουκρανία, την Πολωνία και τις Βαλτικές χώρες, προσπαθούν να θέσουν τις δικές τους προϋποθέσεις για τη ροή του φυσικού αερίου στην Ευρώπη. 2007. Προσέξτε, δεν το λέω για να ευλογήσω τα γένια μου, για να δείτε ότι και η Ελλάδα μπορεί να κάνει στρατηγικές προβλέψεις. Αρκεί να υπάρχουν άνθρωποι που αφιερώνουν τη ζωή τους σε αυτό που κάνουν, που το αγαπούν, που παθιάζονται, που γίνονται, αφιερώνουν τη ζωή τους. Προσέξτε εδώ. Το ξαναπώ γιατί σε μια εποχή που ο αμερικανο-ρωσικός διαγωνισμός στην κεντρική Ευρώπη, τα Βαλκάνια, τον Κάφκασο, αλλά και σε άλλα μέρη της Ιφιλίου, με επίκεντρο τον έλεγχο των ενεργειακών αποθεμάτων και των αξώνων μεταφοράς στους διεθνείς αγορές, παίρνει σταδιακά χαρακτήρα ψυχρού πολέμου, τη στιγμή που οι ΗΠΑ μέσω της επιρροής που έχουν αποκτήσει στην Ουκρανία, την Πολωνία και τις Βαλτικές χώρες προσπαθούν να θέσουν τις δικές τους προϋποθέσεις για τη ροή του φυσικού αερίου στην Ευρώπη, για να καταστήσουν ελκυστικό το λεγόμενο ελληνοτουρκικό αγωγό, το οποίο τα εγγένεια αναμένεται να γίνουν από μέρα σε μέρα, το ΤΑΠ μιλάμε έτσι. Η επιλογή του Καραμανλή για προσέγγιση με τη Ρωσία, ιδιαίτερα σε ό,τι αφορά των ρωσικών συμφερόντων αγωγό φυσικού αερίου, που μειώνει τη σημασία του αμερικανικών συμφερόντων ελληνοτουρκικού αγωγού φυσικού αερίου, ήταν η κύληση που ξεχύλισε το ποτήρι. Θα μπορούσε να πει κανείς ότι είναι απλή σύμπτωση η ανάδειξη του υπαρκτού σκανδάλου των ομολόγων αμέσως μετά την υπογραφή της συμφωνίας για τον αγωγό Μπουργάζ Αλεξανδρούπολης. Αμέσως μετά έβγαλαν τα ομόλογα. Η πρωτοφανής όμως, επί σειρά μηνών, μονοπόληση του θέματος των ομολόγων στα πρωτοσέλιδα των εφημερίδων και ως η μόνη είδηση μονοθεματικά δελτία στους τηλεοπτικούς σταθμούς, δεν μπορεί να είναι σύμπτωση. Γιατί τότε ο Καραμανλής είχε τεράστια δημοφιλία. Ξεκίνησαν από τα ομόλογα να τον πριονίζουν. Προσέξτε. Παρόλο τον πολύμηνο πόλεμο που δέχτηκε επί μήνες από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης η κυβέρνηση Καραμανλή με αιχμή του δώρατος στο σκάνδαλο των ομολόγων, η Νέα Δημοκρατία διατηρούσε ένα μικρό προβάδισμα ασφαλείας έναντι του ΠΑΣΟΚ, το οποίο όμως θα μπορούσε να μηδενιστεί σε περίπτωση που η κυβέρνηση έμενε εκτεθειμένη σε επιθέσεις δια των ΜΜΕ την περίοδο του φθινοπόρου. 28 Αυγούστου δημοσιεύεται αυτό. Η κίνηση του Καραμανλή να προκηρύξει εκλογές στις 16 Σεπτεμβρίου δεν έγινε με στόχο να ευνηδιάσει το ΠΑΣΟΚ και τα άλλα κόμματα της αντιπολίτευσης. Έγινε για να ευνηδιάσει τον αμερικανικό παράγοντα και να μην του δώσει χρόνο και την ευκαιρία να ανατρέψει την τάση της κοινής γνώμης που συνέχισε να δίνει προβάδισμα στη Νέα Δημοκρατία. Ο Καραμανλής λογάριαζε χωρίς τον ξενοδόχο ή μάλλον χωρίς τον εμπριστή. Ασφαλώς, όλες οι φωτιές δεν μπήκαν από χέρια εμπριστών με πολιτικά κριτήρια. Ασφαλώς η κυβέρνηση δεν έκανε ό,τι έπρεπε να κάνει σε επίπεδο προετοιμασίας, πρόληψης και χρησιμοποίησης των διατηθέμενων μέσων για να προστατέψει τη χώρα από μια εθνική καταστροφή. Ίσα-ίσα έκανε ό,τι ήταν δυνατόν για να δείξει άλλη μια φορά στον ίδιο της το λαό αλλά και στη διεθνή κοινότητα ότι η Ελλάδα δεν έχει αποκτήσει συνείδηση διαχείρισης κρίσεων, κάτι που αν συνυπολογιστεί με την ανυπαρξία της κρατικής μηχανής και της δημόσιας διοίκησης κάνει την κατάσταση εφιαλτική. Όμως κανένας,
ούτε ακόμα και αυτοί που κάνουν πολιτική πάνω στα φέρετρα και στις τάκτες των πυρκαγιών, τότε θυμάστε στην Ηλία είχε 57 νεκρούς, δεν μπορεί να ισχυριστεί ότι το φαινόμενο τόσο μεγάλου αριθμού πυρκαγιών το συγκεκριμένο χρονικό διάστημα στη συγκεκριμένη γεωγραφική περιοχή ότι είναι τυχαίο. Υπάρχουν μάλιστα και πράξεις, όπως οι τηλεφωνικές κλήσεις στην πυροσβεστική υπηρεσία για υποτιθέμενες πυρκαγιές σε διάφορα σημεία της Αττικής, που προκάλεσαν τη διάσπαση της πυροσβεστικής δύναμης τη στιγμή που ξέσφαγε φωτιά από εμπριστικό μηχανισμό, παρακαλώ, για να κάψει το τελευταίο επηρεαστικό δάσος της Αθήνας. Επειδή δεν τα θυμάστε, τα είχα όλα αυτά καταγεγραμμένα. Ενώ γινόταν ένας ψυχολογικός πόλεμος, έτσι, αφού και εγώ ήθελα να κρυφτώ στα υπόγεια να μην βλέπω τίποτα. Όταν καιγόταν η Ηλία, βάζουν φωτιά στον ημιτό. Και προσέξτε, για να καεί το τελευταίο δάσος, πέφτουν ταυτοχρόνως τηλεφωνήματα στα τηλεφωνικά κέντρα της πυροσβεστικής υπηρεσίας, φωτιά εκεί, φωτιά εκεί, φωτιά εκεί. Πυροσβεστική υπηρεσία, επειδή όλα αυτά καταγράφονται και για κάθε καταγγελία γίνεται μετά έρευνα, είναι υποχρεωμένη να στείλει κάποιον. Όταν λοιπόν βάζει κάποιος φωτιά με εμπριστικό μηχανισμό εκεί και εσύ αναγκάζεις να στείλεις και εκεί και εκεί και εκεί και εκεί, τότε στην ουσία υποβοηθάς να καεί το τελευταίο περιαστικό δάσος της Αθήνας, είναι αυτό που είναι πάνω από την Αττική Οδό, εκεί πάνω από την Κεσαριανή και από το Παπάγου και την Αγία Παρασκευή. Προσέξτε τώρα, οι δράστες των τηλεφωνημάτων ήταν επαγγελματίες στη μυστική δράση, αφού σύμφωνα με πληροφορίες δεν άφησαν ίχνη που θα μπορούσαν να οδηγήσουν στον εντοπισμό τους. Εντάξει, μην το αναλύσουμε άλλο. Το θέμα όμως δεν είναι οι αστυνομικές πτυχές ή οι εγκληματικές αμέλειες της κυβέρνησης Καραμανλή. Το θέμα είναι αν υπήρχε σχέδιο πολιτικής ανατροπής στην Ελλάδα με στόχο τις συγκεκριμένες επιλογές του Καραμανλή. Η Ελλάδα, που διήγε την πιο ήρεμη περίοδο της πολιτικής της ιστορίας από το 1996, από τα ήμια δηλαδή και εντεύθεν, οδηγείται στις εκλογές κάτω από το βάρος μιας εθνικής τραγωδίας. Τότε στην Ηλία ήταν εθνική τραγωδία. Αν ισχύει το σκεπτικό που αναλύθηκε στο άρθρο, είναι πιθανό η κοινή γνώμη να οδηγηθεί στην ανατροπή της κατάστασης και στις 16 Σεπτεμβρίου να έχουμε κυβέρνηση Πασόκ. Το θέμα όμως δεν είναι ποιο κόμμα θα κυβερνάει την Ελλάδα, αλλά ποιοι πολιτικοί αρχηγοί θα είναι επικεφαλής στα κόμματα εξουσίας. Αν την επόμενη μέρα των εκλογών πρωθυπουργός θα είναι ο Γιώργος Παπανδρέου και αρχηγός της αξιωματικής αντιπολίτευσης η κυρία Ντόρα Μπακογιάννη, είναι προφανές ότι η επιχείρηση τιμωρίας του Καραμανλή και χειραγώγησης της πολιτικής ζωής στην Ελλάδα στέφθηκε με επιτυχία. Μια επιτυχία, σε εισαγωγικά, που δεν πρόκειται να σταματήσει στην Αθήνα, αλλά θα φτάσει μέχρι τη Λευκοσία, όπου είναι αμφίβολο αν κάτω από τις νέες συνθήκες μπορέσει να αντέξει μόνο στην πίεση ο Τάσος Παπαδόπουλος, με μια κυβέρνηση που δεν το στηρίζει δηλαδή. Φυσικά, όπως ο Καραμανλής σχεδίασε χωρίς τον ξενοδόχο, και οι ατζέντιδες των εταιρεών πετρελαίου σχεδιάζουν χωρίς να λαμβάνουν υπόψη τους μία πολύ σπουδαία παράμετρο, δηλαδή τον ελληνικό λαό. Οψόμεθα. Και τελικά το είδαμε στις εκλογές, για να δούμε τι... Η Νέα Δημοκρατία τότε είχε πάρει 41,84%, το Πασόκ 38,10% και από εκεί και κάτω. Άρα ο ελληνικός λαός στήριξε. Από εκεί και μετά είχαμε τη δεύτερη τετραετία Καραμανλή, η οποία κατέληξε λόγω, δεν θέλω να μπούμε τώρα σε λεπτομέρειες, κατέληξε στην παρολίγου χρεοκοπία της Ελλάδας και σε όλα τα άλλα. Εν πάση περιπτώσει, εδώ αρκεί να σας πω ότι για το συγκεκριμένο άρθρο η πρεσβεία έδειξε ενδιαφέρον, προσπάθησε να μάθει τον συγγραφέα. Δεν θέλω να σας πω τώρα λεπτομέρειες γιατί δεσμεύομαι. Πάντως προσπάθησε να μάθει τον συγγραφέα. Η εφημερίδα τήρησε τα κεκανονισμένα, δεν αποκαλύπτονται οι πηγές και έτσι μετά από καιρό το υπέγραψα το άρθρο και γι' αυτό το μοιράζομαι μαζί σας. Άρα το είπε χθες ο Κωτάκης, αυτή τη χώρα, την πολιτική αυτής της χώρας δεν μπορεί να την καθορίζουν οι πρεσβείες. Προσέξτε. Και δεν το λέω τώρα αυτό προσχηματικά. Δεν είμαι εναντίον καμιάς χώρας πραγματικά. Ασφαλώς η Ελλάδα είναι
η βάση του δυτικού κόσμου, δεν ανήκει στη Δύση. Η Δύση ανήκει στην Ελλάδα. Είναι η βάση του δυτικού κόσμου με ισχυρές επιρροές και στην Ανατολή, όχι από την Ανατολή, στην Ανατολή. Ισχυρές επιρροές του ελληνισμού. Άρα ο γεωπολιτικός προσανατολισμός της Ελλάδας είναι δεδομένος, είναι αυτό που είμαστε. Είμαστε η Δύση, η Ευρώπη έχει το όνομα ελληνικό, δεν τα συζητάμε αυτά. Για τις ΗΠΑ στη σχέση μας δεν τις συζητάμε πέραν των άλλων και συμφεροντολογικά, γιατί έχουμε εκεί πέρα πόσο, 2 εκατομμύρια, μπορεί και παραπάνω Έλληνες, έχουμε τεράστιες δυνατότητες να εξυπηρετήσουμε τα εθνικά μας συμφέροντα δια των Ελλήνων των ΗΠΑ, άρα ούτε αντιαμερικανοί, ούτε φιλορώσοι, ούτε αντιρώσοι, δεν υπάρχουν τέτοια πράγματα. Ένα πράγμα υπάρχει μόνο και προσέξτε, αυτό δεν είναι να το υπερεφανευόμαστε. Είναι υποχρέωση του κάθε πολίτη να υπερασπίζεται τα συμφέροντα του τόπου, της χώρας του. Τώρα δεν λέω, κάποιος μπορεί να λέει, όχι ρε φίλε, εγώ τα υπερασπίζω, λέω να είμαστε όλοι με το Ισραήλ, να είμαστε όλοι με την Αμερική. Εντάξει, άποψή του. Η δικιά μου άποψη είναι να είμαστε μόνο με την Ελλάδα και εντάξει, υπάρχει γεωπολιτικός προσανατολισμός όπως είπαμε, από εκεί και μετά όμως η χώρα πρέπει να διατηρεί το δικαίωμα να ασκεί την πολιτική που κατά περίπτωση εξυπηρετεί το εθνικό συμφέρον. Αυτό λοιπόν, κάτω από αυτό το πρίσμα έγραψα τότε και το άρθρο, κάτω από αυτό το πρίσμα γίνονται και αυτές οι εκπομπές, δεν γίνεται για να μισήσουμε κανέναν, να στρέψουμε κανέναν εναντίον κάποιου, όχι όλα, τίποτα από όλα αυτά. Γίνεται για να αποκτήσει η χώρα μας τον χαρακτήρα ενός κανονικού κράτους. Τώρα, με αυτό το πράγμα που έχουμε που λέγεται πολιτικό σύστημα, αυτό είναι πολύ δύσκολο έως αδύνατο. Εν πάση περιπτώσει, παρόλα αυτά, εμείς παραμένουμε στο στόχο μας ως εκπομπή, σε αυτήν τη γραμμή θα κινηθούμε. Ψάξτε και βρείτε το άρθρο στη Δημοκρατία και διαβάστε το, γιατί άλλη η προφορική, άλλο η γραπτή. Και αν θέλετε και τυπώστε το να το έχετε. Από τα ομόλογα στις φωτιές, μία επιχείρηση πολιτικής χειραγώγησης του τόπου. Λοιπόν, αυτά. Νομίζω ότι καλύψαμε το θέμα και πάμε στο δεύτερο θέμα μας. Για να δούμε εδώ τώρα, πάλι στεναχώρια έχουμε, αλλά δεν πειράζει. Μέσα από τη στεναχώρια θα βρούμε το σωστό δρόμο. Δεν χωνεύεται με τίποτα και δεν σας κάνω πλάκα τώρα, δεν χωνεύεται. Πήρα τώρα ένα φλόρινα ξενό νερό, ένα τέτοιο. Κάτσε να σας το δείξω μισό λεπτό. Να το. Αλήθεια σας το λέω. Δεν χωνεύεται η υπόθεση με τον Συνειρλίογλου. Πραγματικά. Όσο το σκέφτομαι, νομίζω ότι χάνω την ισορροπία στον εγκέφαλό μου. Δηλαδή, ποιο μυαλό δεν μπορεί να το έκανε, όχι Έλληνας. Όχι Έλληνας. Μπορεί να είναι, ξέρω εγώ, οτιδήποτε, Πορτογάλος. Να προτείνει Τούρκο. Μάλιστα το συγκεκριμένο Τούρκο, το Συνειρλίογλου, για γενικό γραμματέα του ΟΑΣΕ, ο οποίος ΟΑΣΕ είναι ο οργανισμός, διεθνής οργανισμός που αφορά το κράτος, τη λειτουργία του κράτους δικαίου. Δηλαδή πραγματικά να τρελαθούμε. Ποιος το έκανε αυτό και πώς μπορεί να στέκεται όρθια αυτή η κυβέρνηση? Έπρεπε να πέσει μόνο γι' αυτό, αλήθεια το λέω. Μόνο γι' αυτό έπρεπε να πέσει και δεν μιλάει κανένας. Κανένας στα μέσα μαζικής, καλά, τα μέσα μαζικής ενημέρωσης για την χθεσινοβραδινή εκδήλωση είδα τις εφημερίδες. Αυτό συγγνώμη, δεν έχει σημασία. Μπορεί να είσαι πρώτος ξάδερφος του Μητσοτάκη ή ο αδερφός του και να έχεις μια εφημερίδα. Είναι πρώτο θέμα. Συγγνώμη τώρα, είμαι και εγώ χρόνια στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Αυτό είναι το πρώτο θέμα. Είδα τον Ελεύθερο Τύπο, τι έγραφε, 1500 θέσεις εργασίας στο κράτος. Τώρα, συγγνώμη, είναι και γνωστοί οι άνθρωποι εκεί πέρα. Εντάξει ρε παιδιά, εντάξει. Τι να πω, τέλος πάντων. Δεν αναφέρουν πουθενά αυτό το σκάνδαλο. Αυτήν την αθλιότητα. Δεν ξέρω ποιος Γεραπετρίτης και ποια Παπαδοπούλου. Έπρεπε να τους πετάξουν με τις κλωτσιές από το Υπουργείο Εξωτερικών όσους είχαν αυτή την ιδέα. Με τις κλωτσιές. Και όχι να ξαναπεράσουν την πόρτα του, να απαγορεύεται όπως κάναν κάποτε για κάποιους που βγάζουν ασφαλιστικά μέτρα, 500 μέτρα να πλησιάζουν το Υπουργείο Εξωτερικών. Ντροπή τους. Προσέξτε τι μας λέει εδώ το άρθρο γνώμης, το κύριο άρθρο γνώμης της σημερινής, που νομίζω ότι το έγραψε ο Χατζικοστής, ο εκδότης δηλαδή, της Κύπρου. Τα ρεζιλίκια της κυβέρνησης Μητσοτάκη συνεχίζονται με την ανοχή της Λευκωσίας στον ΟΑΣΕ
ειδικώς μετά την υποβολή κοινού ψηφοδελτίου μεταξύ Ελλάδας-Τουρκίας για θέσεις κλειδιά. Η Αθήνα υποστηρίζει τον υποψήφιο του κατακτητή μας για τη θέση του Γενικού Γραμματέα του εν λόγω οργανισμού και μη χειρότερα. Και μάλλον θα έρθουν, αφού δεν έχει μείνει πλέον ίχνος εθνικής αξιοπρέπειας, θα έρθουν τα χειρότερα εννοεί. 50 χρόνια από την τουρκική κατοχή της Κύπρου και η κυβέρνηση των Αθηνών ξεπλένει τον Αττήλα για τα εγκλήματά του και δεν προσβάλλει μόνο τον εαυτό της, αλλά και το σύνολο των Ελλήνων. Ακόμη και αυτό το διεθνές και ευρωπαϊκό δίκαιο, προσβάλλει δηλαδή και το διεθνές και το ευρωπαϊκό δίκαιο, το οποίο συχνά πυκνά επικαλείται ως βάση της εξωτερικής πολιτικής η Ελλάδα. Για ποιο δίκαιο μιλούν οι κύριοι Μητσοτάκης και Γεραπετρίτης όταν στηρίζουν την υποψηφιότητα του Αττήλα στη θέση του Γενικού Γραμματέα του ΟΑΣΕ, ενός οργανισμού που ασχολείται με την ασφάλεια και την εφαρμογή του κράτους δικαίου? Πώς θα αναφερθούν στις 20 Ιουλίου για κατοχή της Κύπρου και για αποχώρηση των τουρκικών στρατευμάτων όταν κατεβάζουν κοινό ψηφοδέλτιο οι ψοφοδεείς? Τι θα πούν στην Ευρωπαϊκή Ένωση τους επόμενους μήνες? Ότι υπάρχει παραβίαση του διεθνούς και ευρωπαϊκού δικαίου από την Τουρκία στην Κύπρο? Και αν το πούν οι εταίροι, τι λογικά θα τους απαντήσουν? Μα τι μας λέτε τώρα, αφού εσείς όχι μόνο τρώτε και πίνετε, αλλά τους καθαρίσατε το ποινικό μητρό μέσω του ΟΑΣΕ και του διαλόγου σας. Τι θέλετε από εμάς, να τα τσουγκρίσουμε εμείς με την Άγκυρα, ενώ εσείς κάνετε business και αναλάβατε να φτιάξετε το image της Τουρκίας διεθνώς? Άρα, περνούμε στο επόμενο θέμα, τηρώντας τα προσχήματα. Θα πούμε το γνωστό ποίημα περιστήριξης για λύση του Κυπριακού. Έπεα δηλαδή πτερόεντα, εννοεί στις 20 του μηνός που θα πάει κάτω ο Μητσοτάκης. Για να μην αντιδράσουν οι αφελοί δικοί σας ηθαγενείς και να αντιληφθούν ότι τους εγκαταλείψατε, ότι κατελάχιστον τους κοροϊδεύετε. Ενώ η Αθήνα προελάβνει προς τον εξευτελισμό και ταυτίζεται με τον ραγιαδισμό, στη Λευκοσία η κυπριακή κυβέρνηση παρακολουθεί συνένοχη. Τι να κάνουν οι άνθρωποι, Χατζικοστή, και εσύ τι να κάνουν? Τι να κάνουν δηλαδή, αφού έχουν ανάγκη την Αθήνα, δεν καταλαβαίνεις? Διότι μαζί τα αποφάσισαν. Εάν δεν είναι έτσι και είναι αλλιώς, το βάρος της απόδειξης το έχει ο πρόεδρος Χριστοδουλίδης, ο υπουργός εξωτερικών του και το Υπουργικό του Συμβούλιο. Το τραγικό, ως φαίνεται, είναι ότι δεν έχουμε πιάσει ακόμη πάτο. Και το θετικό είναι ότι οι απόψεις αυτές του κ. Μητσοτάκη, που στηρίζονται αδιαμαρτύρητα από τον ΣΥΡΙΖΑ, δεν εκφράζουν τον ελληνικό λαό και το έθνος. Μην νομίζετε ότι είναι τυχαίο γεγονός πως τα κομματικά συστήματα χρεοκόπησαν και στην Ελλάδα και στην Κύπρο. Το πρόβλημα βεβαίως είναι ότι τραβούν και εμάς την άβυσσο της κατάντιας τους. Τι να πω τώρα? Τι να πω? Τι σου μένει εγκέφαλος να σκεφτείς λογικά όταν αποφασίζουν να βάλουν έναν μαύρο κατάμαυρο φασίστα, τον άνθρωπο που στήριξε τη γαλάζια πατρίδα, που κατέθεσε όλα τα έγγραφα στον ΟΗΕ με πρωτοβουλία του? Αυτός είναι ο ηθήνων νους. Ήταν υπηρεσιακός υπουργός εξωτερικών της Τουρκίας επί χρόνια. Για τη γαλάζια πατρίδα, για τα όρια της υφαλοκρηπίδας της Τουρκίας, για το τουρκολιβικό μνημόνιο. Είναι υπέρ της ολοκληρωτικής κατάληψης της Κύπρου. Αυτόν τον άνθρωπο πάτε να στηρίξετε, να τον κάνετε Γενικό Γραμματέα του ΟΑΣΕ? Πού? Σε έναν οργανισμό που αφορά τη λειτουργία του κράτους δικαίου, την τήρηση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, τις δίκαιες εκλογές, που όλα τα παραβιάζει η Τουρκία και δεν κουνιέται φύλλο? Τι δημοσιογραφία είναι αυτή επιτέλους? Για πέστε μου. Αντί να τους έχουν κάθε μέρα στα ματαλάκια. Πάμε τώρα στο επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα είναι αυτό που είπαμε και χθες και προχθές. Προχθές ήταν και κεντρικό θέμα στην εκπομπή μας. Είναι οι δηλώσεις Φιντάν. Δηλαδή, σηκώνεται ο Φιντάν και τι μας λέει? Δημιουργεί νομιμοποιητική βάση με τις δηλώσεις του, γιατί δεσμεύει την τουρκική δημοκρατία, λέγοντας ότι με την πολιτική που κάνετε η Κύπρος και η Ελλάδα, που βοηθάτε το Ισραήλ να εμπλέκεται στη Μέση Ανατολή, θα στρέψετε τη φωτιά προς τα δω, στην Κύπρο και στα νησιά, αναφέρει, δεν αναφέρει ποιο νησί, μάλλον την Κρήτη αναφέρει, και αν
έρθει η φωτιά εδώ, είμαστε κι εμείς εδώ, λέει. Άρα διατηρούμε το δικαίωμα να επέμβουμε για να περιορίσουμε τη φωτιά. Πώς να επέμβουμε? Να καταλάβουμε την Κύπρο και κανένα νησί. Προσέξτε, ενώ τα λέει αυτά και λέει αυτά, τα συζητάω και με τους Έλληνες, στο Γεραπετρίτη. Πού να πάρει καμπάρι αυτός? Πού να πάρει? Τι βάζουν ανθρώπους που δεν... την Τουρκία μόνο στο σινεμά, στα σύριαλ την είδαν. Που δεν ξέρουν πολιτική, δεν ξέρουν την Τουρκία. Πού? Τέλος πάντων. Ακολουθεί, είπαμε, ο καθηγητής ο Κουρούμ, όχι πώς το λέγαμε, ο Κουράν, καθηγητής του Εθνούς Δικαίου, που λέει η Κύπρος εμπλεκόμενη στην Γάζα και στην Χεσμολάχ, αν εμπλακεί, παραβιάζει το διεθνές δίκαιο και μας δίνει για άλλη μια φορά το δικαίωμα να επέμβουμε όπως επενέβημεν στο παρελθόν. Μετά παίρνει τη σκητάλη, το Υπουργείο Άμυνας κάνει, λέει, ετοιμαζόμαστε για Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο που θα διαχυθεί στην περιοχή, και μετά τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Και είπα ότι αυτό είναι σχέδιο. Δεν λέω τι θα γίνει, αλλά ένα από τα σενάρια είναι αυτό. Ότι αν τελικώς επεκταθεί ο πόλεμος και μας πάρει η μπάλα και εμάς, η Τουρκία θα επιχειρήσει να πάρει και ετοιμάζεται από τώρα να πάρει την Κύπρο και νησιά. Προσέξτε τι μας λέει τώρα ένας Ισραηλινός, μπορείτε να το ψάξετε να το βρείτε. Παγκόσμιας φήμης γεωπολιτικός αναλυτής με επίκεντρο όμως στην οικονομία. Δηλαδή είναι σύμβουλος κεφαλαίων και μεγάλων εταιριών στον κόσμο, τους οποίους τους δίνει συμβουλές που να τοποθετούν τα χρήματά τους κτλ. Προσέξτε λοιπόν. Ο ειδικός σε θέματα γεωπολιτικής και χρηματοοικονομικού κύκλου Σάρλς Νενέρ, Ισραηλινός που ζει στο βόρειο Ισραήλ κοντά σε Σούρα με το Λίβανο, προειδοποιεί για έναν τεράστιο πόλεμο και για βύθιση της οικονομίας. Για τεραστίων διαστάσεων πόλεμο και καταβύθιση του χρηματοοικονομικού κύκλου παγκοσμίως προειδοποιεί με ανάλυση του ο ειδικός σε θέματα γεωπολιτικής και χρηματοοικονομικών Σάρλς Νενέρ. Μάλιστα αυτήν την εβδομάδα ο πολεμικός κύκλος του Νενέρ γύρισε κατευθείαν προς τα πάνω και ο οικονομικός του κύκλος στράφηκε κατευθείαν προς τα κάτω. Η επόμενη μεγάλη σύγκρουση δεν πρόκειται να είναι στην Ουκρανία ή στην Ταϊβάν, ακόμα. Αντίθετα, η προσοχή όλων πρέπει να στραφεί στη ΣΥΠΑ, αφού το Ιράν απειλεί το Ισραήλ με πόλεμο εάν επιτεθεί στο Λίβανο. Ο Νενέρ λέει ότι η Μεσόγειος θάλασσα μπορεί να μετατραπεί σε κόλαση. Η Χεσμολάχ στο Λίβανο, το Ιράν και η Τουρκία είναι οι βασικοί παίκτες σε έναν κλιμακούμενο πόλεμο με το Ισραήλ. Ο Νενέρ, ο οποίος ζει στα σύνορα με το Λίβανο στο βόρειο Ισραήλ, μίλησε στο USAW αμέσως μετά το φράγμα 100 ρουκετών που έπεσαν κοντά στην τοποθεσία που ζει. Στο USAW Charles Nenner. Αναζητήστε το άρθρο. Όπως ανέφερε, τα παιδιά εδώ δεν έχουν πάει σχολείο εδώ και ένα χρόνο και μας χτυπούν με ρουκέτες μέρα και νύχτα. Είναι μια πολύ περίεργη κατάσταση. Αυτό που δεν καταλαβαίνω είναι ότι η αραβική αντίσταση με επικεφαλή στο Ιράν δεν είδε τι συνέβη στη Γάζα. Αν αυτό συμβεί το ίδιο και στο Λίβανο, τότε ο Λίβανος θα εξαφανιστεί από το χάρτη. Δηλαδή λέει ότι όπως ισοπεδώσαμε τη Γάζα θα ισοπεδώσουμε και το Λίβανο. Πώς τα ξέρω αυτά τα πράγματα? Ξέρω αυτά τα πράγματα γιατί συνεργάζομαι με πολλές κυβερνήσεις στον κόσμο. Είναι ο τομέας τη δουλειά του είναι αυτή. Στη δεκαετία του 70 έγινε πόλεμος και η μισή Κύπρος κατέληξε στους Τούρκους. Η ελληνική Κύπρος, ακούτε τι λέει, η ελληνική Κύπρος κατέληξε στους Τούρκους. Τώρα η Τουρκία δεν θα δεχθεί ποτέ το Ισραήλ να χρησιμοποιεί τα αεροδρόμια της Κύπρου. Αν αυτό συμβεί, η Τουρκία θα καταλάβει όλη την Κύπρο επειδή υποστηρίζει τη Χαμάς και τη Χεσμολάχ. Η Τουρκία θα εισβάλλει στην Κύπρο και αυτό θα οδηγήσει σε πόλεμο μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας. Φυσικά θα εμπλακεί και το Ιράν. Μεγάλα πολεμικά πλοία κατευθύνονται προς το Ισραήλ, οπότε και η Αμερική πρόκειται να εμπλακεί σε αυτόν τον πόλεμο. Και η Ρωσία με τη σειρά της έχει τα δικά της σχέδια. Δεν νομίζω ότι οι Αμερικανοί έχουν ιδέα τι συμβαίνει εκεί και ότι δεν έχουν προετοιμαστεί. Έχουν προετοιμαστεί. Είναι απασχολημένοι με τις εκλογές και αυτό θα οδηγήσει σε καταστροφή.
Όχι, λέει, δεν νομίζω ότι οι Αμερικανοί έχουν ιδέα τι συμβαίνει εκεί και δεν έχουν προετοιμαστεί, λέει. Δηλαδή δεν καταλάβαμε γιατί είναι απασχολημένοι με τις εκλογές. Εάν γίνει πόλεμος, θα εμπλακεί η Τουρκία, θα εμπλακεί η Κύπρος, το ΝΑΤΟ θα εμπλακεί και η κατάσταση σοβαρέψει πολύ περισσότερο από ό,τι πιστεύουν οι άνθρωποι. Αυτά. Λέει και άλλα, αλλά αυτά. Οπότε σας καλώ, γυρίστε στο βιντεάκι το προχθεσινό και δείτε τι έγραφα και τι έλεγα για αυτές τις εξελίξεις. Και εντάξει, ξέρω ότι ήδη έχουν αρχίσει να παίρνουν μέτρα και στην Κύπρο και στην Ελλάδα για αυτό το σενάριο. Και για άλλη μια φορά, τονίζω και υπογραμμίζω τη σημασία της έγκαιρης στρατηγικής εκτίμησης. Αξίζει, τι να σας πω, περισσότερο ίσως και από 5 Ραφάλ και από 10. Η σωστή έγκαιρη στρατηγική εκτίμηση. Να πάμε στο επόμενο θέμα. Σήμερα βρίσκεται στην Βαρσοβία ο Σόλτς, ο καγκελάριος ο Γερμανός, με 10 υπουργούς. Η προηγούμενη κυβέρνηση είχε σδριμώξει την Γερμανία, ζητούσε $1 τρισεκατομμύριο ως αποζημιώσεις για τις καταστροφές που είχαν προκαλέσει οι Ναζί στη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Τη φορά αυτή ο Τούσκ, ο οποίος έχει άλλες άκρες, ήταν στις Βρυξέλλες, ξέρετε, εκεί και προσπαθεί να βρει μια συμβιβαστική λύση με τη Γερμανία. Και φαίνεται ότι μια λύση βρέθηκε. Δηλαδή, η Γερμανία δέχτηκε να δώσει ένα τριψήφιο αριθμό εκατομμυρίων, δηλαδή από 100 μέχρι 1 δισεκατομμύριο ευρώ, έτσι, ένα τριψήφιο αριθμό, έτσι αναφέρεται, για να ανακουφιστούν τα θύματα της ναζιστικής κατοχής που είναι ακόμα εν ζωή. Δηλαδή, είναι ένα κόλπο να ξεφύγουν. Εν πάση περιπτώσει, και θα γίνουν και κάποια άλλα πράγματα, δεν έχει σημασία. Σημασία έχει πάντως ότι η Γερμανία πάει να κλείσει ή να ρυθμίσει ή να βρει μια διέξοδο στις τεράστιες απαιτήσεις της Πολωνίας και ο Τούσκ βλέπω ότι θα βάλει υπογραφή. Αυτά είναι προαναγγελθέντα. Όταν γίνεται, την ώρα που γίνεται αυτή η εκπομπή, βράδυ δηλαδή, δεν έχουν βγει ακόμα αποτελέσματα, τουλάχιστον δεν είδα εγώ. Οπότε αύριο, αν έχουμε κάτι νεότερο, θα το θίξουμε. Όσοι το συμμετέχω, ξέρετε ότι ήταν παρόν στη γερμανική πρεσβεία όταν ήταν η επέτειος της σφαγής στα Καλάβρητα, ήταν παρόν και ο κύριος Χρυσανθόπουλος που το θέμα το παρακολουθεί ο πρέσβης, δείξαμε, είχε επαφές και με τον Γερμανό πρέσβη νομίζω, δείξαμε ότι εμείς το θέμα θα το κρατήσουμε ζωντανό. Έτσι λένε και οι ελληνικές κυβερνήσεις, αλλά στην πράξη δεν βλέπω τίποτα. Εν πάση περιπτώσει, αύριο θα δούμε τι θα γίνει. Θεώρησα σωστό να το συμπεριλάβουμε στο δελτίο μας, γιατί είναι ένα τεράστιο ζήτημα εθνικής σημασίας. Δεν είναι μόνο ηθικό το θέμα, ούτε οικονομικό, είναι και βαθύτατα πολιτικό. Εντάξει, μας κουνούσαν το δάχτυλο στη διάρκεια της κρίσης, μπορεί να κάναμε τα λάθη μας, μπορεί να μην κάναμε τις ρυθμίσεις που έπρεπε για να μην βρεθούμε σε αυτήν την κατάσταση. Υπήρχε και ο εξωτερικός παράγοντας, σας τον ανέφερα, που σαμποτάριζε την Ελλάδα στην ουσία για να πέσει Αλλά παρόλα αυτά δεν είναι δυνατόν να μας κουνάν το δάχτυλο αυτοί που μας κατέστρεψαν. Σημειωτέων υπάρχουν ακόμα χωριά, σε χωριά υπάρχουν σπίτια που κάηκαν από τους Γερμανούς και ακόμα δεν έχουν επισκευαστεί και στην Κρήτη και στη Μακεδονία και στην υπόλοιπη Ελλάδα. Λοιπόν, θα ξαναπάμε σε αυτό που συνέβη στην Κεσάρια. Ακούστε, για όσους δεν είδαν την χθεσινοβραδινή εκπομπή. Στην Κεσάρια προχθές, ένας Σύριος έκανε σεξουαλική παρενόχληση, δεν ξέρω τι άλλο, σε ένα κοριτσάκι 5 ετών. Που τελικά αποδείχθηκε ότι ήταν
και αυτό προσφυγοπούλο από τη Συρία. Κάποιος μου λέει δεν είναι Σύριοι ή Σύριοι. Εντάξει παιδιά, Σύριοι, εντάξει, Σύριοι. Λοιπόν, αμέσως μετά, με έναν τρόπο μαγικό, κινητοποιήθηκαν χιλιάδες άνθρωποι και άρχισαν να σπάνε τα καταστήματα των Σύρων προσφύγων που έχουν, ξέρετε, έχουν κάνει δουλειές, έχουν γίνει ορισμένοι πλούσιοι, άλλοι φέραν λεφτά, έκαναν επενδύσεις, τα αυτοκίνητα, τα σπίτια, και σώθηκαν οι άνθρωποι, μπήκαν μέσα σε τζαμιά για να σωθούν, που υποτίθεται σε τζαμιά είναι προστατευόμενος χώρος. Μετά ξέρετε τι έγινε? Εξαπλώθηκε στην Προύσα, στην Ατάλεια, στο Εικόνιο, σε πολλές, στο Αντέπ, στην Ούρφα. Έκαψαν τους ανθρώπους, τους τσάκισαν. Αυτά δεν μπορεί να γίνονται χωρίς το δάχτυλο του κράτους, θα το δείτε παρακάτω. Να δούμε όμως τι δήλωσε ο Υπουργός Εσωτερικών. Μόνον στην Καισάρια συνελήφθησαν από τις τουρκικές αρχές, αφού είχαν κάνει τη ζημιά. Έτσι έγινε και στην Κωνσταντινούπολη το 1955. Έπιασαν κάποιους. Αφού έκαναν τη ζημιά, συνελήφθησαν 400 τόσα άτομα. Για να δούμε. Ο Υπουργός Εσωτερικών Αλή Γερλίκαγια έκανε δήλωση για τις ρατσιστικές επιθέσεις εναντίον Σύρων που ξεκίνησαν προχθές στην Καισάρια μετά τη φήμη για σεξουαλική παρενόχληση ενός παιδιού και εξαπλώθηκαν και σε άλλους νομούς τη νύχτα. Ο Γερλίκαγια λοιπόν μεταξύ άλλων δήλωσε να μην δημιουργούμε προβλήματα στη χώρα. Μετά το άσχημο περιστατικό που σημειώθηκε στην Καισάρια, πραγματοποιήθηκαν προκλητικές ενέργειες κατά Σύρων σε ορισμένες πόλεις της χώρας μας. Συνελήφθησαν 474 άτομα, 285 από τους συλληφθέντες ήδη έχουν βεβαρημένο ποινικό μητρώο για λαθρέα διακίνηση μεταναστών. Προσέξτε, αυτοί που τους έφεραν, αυτοί τους δέρουν κιόλας. Λαθρέα διακίνηση μεταναστών, για τραυματισμούς, για σοκολάτα, εμπόριο σοκολάτας. Λοιπόν, για ληστείες, κλοπή, φθορά περιουσίας, σεξουαλική παρενόχληση. Αυτοί που κάναν σεξουαλική παρενόχληση πήγαν να βάρουν τον άλλον. Απάτη, πλαστογραφία, απειλή, εξύβριση, στέρηση ελευθερίας κλπ. Απαγωγές. Επιπλέον ο Γερλίκαγια είπε, αγαπητοί πολίτες, ας μην καταφεύγουμε σε προκλήσεις, ας δράσουμε με αυτοσυγκράτηση, ας μην διαπράττουμε εγκλήματα βλάποντας ανθρώπους, περιβάλλον και περιουσίες με παράνομα μέσα. Το κράτος μας είναι ισχυρό. Αυτοί που συνομωτούν ενάντια στο κράτος και το έθνος μας θα λάβουν την ανταμοιβή που τους αξίζει. Και έρχεται τώρα ο δημοσιογράφος Αλή Ντουράν Τοπούζ και στην εφημερίδα Ντουβάρ, Γκαζέτε Ντουβάρ, προσέξτε τι λέει μεταξύ άλλων. Να το πούμε ξεκάθαρα. Στην Τουρκία κανείς δεν κινητοποιείται και δεν βγαίνει στους δρόμους αν δεν το θέλει το κράτος. Δηλαδή οι διαδηλώσεις στους δρόμους ακολουθούν την εντολή του κράτους. Η φήμη που ξεσηκώνει το κοινό, τον κόσμο, και η βαρβαρότητα που ακολουθεί με φωτιά, πέτρες, ξύλα και τσεκούρια είναι μια γνωστή συνταγή από τις 6-7 Σεπτεμβρίου του 1955. Υπάρχουν αμέτρητες αναφορές στην Τουρκία καθημερινά για βιασμούς, αλλά κανείς δεν βγαίνει στους δρόμους. Τι συμβαίνει και ξαφνικά βγήκαν όλοι αυτοί στους δρόμους στην Καισάρια αλλά και σε άλλες πόλεις? Η διαδικασία αυτή συνοδεύεται, αυτοί που βγαίνουν στους δρόμους, από εθνικιστικές και ισλαμιστικές φράσεις. Για παράδειγμα, όσοι στρέφονται εναντίον των Σύρων τις τελευταίες 2 μέρες κάνουν κυρίως τη δουλειά τους με το σύνθημα «Τι ευτυχής να λες ότι είσαι Τούρκος». Αυτό είναι το σύνθημά τους. Στις 6-7 Σεπτεμβρίου του 1955 οι μη μουσουλμάνοι πολίτες, Έλληνες, Αρμένοι και Εβραίοι, ήταν οι στόχοι και σε άλλες φάσεις οι Αλεβίτες ήταν αυτοί που έπρεπε να καταστραφούν. Και ξεκίνησαν από το Μαράς και έφτασαν στο Μαντιμάκ της Σεβάστιας που κάψαν 37 ανθρώπους τότε. Έχω πάει σε αυτό το ξενοδοχείο και από κοντά τα είδα. Ο μηχανισμός είναι ο ίδιος μηχανισμός. Σε όλα αυτά το κράτος
έχει την ευθύνη, δηλαδή αντί να προστατεύει αυτούς που δέχονται επίθεση, προστατεύει και διοργανώνει αυτούς που επιτίθενται. Αυτό λοιπόν είναι γνωστό και να αφήσουν τα παραμύθια, λέει ο δημοσιογράφος. Τώρα, είπαμε ότι ενώ έγινε αυτό στην Τουρκία, κάποια τώρα είναι και τα κινητά. Ξέρετε τι λέει ο άλλος. Στον ξάδερφό του που είναι στο Ιντλίμπ, που είναι στο Αφρίν, που είναι στην Αλμπάμπ, στην Αζάζ, ξέρετε τι λέει, στην Τζαραμπλούζ. Ρε εσύ, αυτοί εδώ με έκαψαν αυτά τα καθήκια, κάψτος και εσύ εκεί πέρα. Και την ίδια στιγμή οι Τούρκοι που είναι δύναμη κατοχής, Ιντλίμπ, Αφρίν, Αλμπάμπ, Σερεκάνη, Εγκύρες-Πι, εκεί δεν είχαμε επεισόδια. Εκεί λοιπόν είναι δύναμη κατοχής και συνεργάζεται με ορισμένες ομάδες, την Αλ-Κάιντα, έτσι, την Αλ-Νούσρα και άλλες οργανώσεις ισλαμιστικές, τρομοκρατικές, αναγνωρισμένες από τις ΗΠΑ, αλλά εκεί κάνουμε ότι δεν βλέπουμε. Εκεί λοιπόν αυτές, ενώ είναι συνεργαζόμενες με τους Τούρκους, εδώ δεν μας τα λέτε καλά, άρχισαν να το επιτίθενται και αυτοί και κάψαν διοικητήρια, κινήθηκαν και εναντίον στρατοπέδων, είχαμε και συμπλοκές. Μάλιστα λέγεται ότι σηκώθηκαν F-16 για να βοηθήσουν την απαγκίστρωση των τουρκικών δυνάμεων. Σε 2 δημοσιεύματα το είδα. Κάψαν διοικητήρια, κάψαν σχολεία τουρκικά, κατέβασαν σημαίες, έκαψαν σημαίες, έβγαλαν βίντεο, κατέβασαν σημαίες από τα σύνορα με την Τουρκία και δεν μίλησε κανείς για το Σολομού, είπα χθες. Ο Σολομού ήταν αυτός που την κατέβασε και λένε το Σολομού, λέει, το σκοτώσατε, αυτός γιατί δεν τους πειράζεται, που είναι πάνω στα σύνορά μας. Και τι άλλο, περιμένετε να δείτε τώρα. Τουρκικές σημαίες κατεβαίνουν στα εδάφη της Συρίας υπό τουρκικό έλεγχο μετά τη χθεσινή αναταραχή στην Κεσάρια. Σύμφωνα με μία εκδοχή, αυτό σημαίνει αποχώρηση των τουρκικών δυνάμεων από τη Συρία. Όλοι οι Τούρκοι κυβερνητικοί υπάλληλοι φεύγουν. Η Τουρκία καλεί επίσης τους πολίτες της να εγκαταλείψουν τις κατεχόμενες περιοχές. Σύμφωνα με άλλη εκδοχή, ορισμένες ένοπλες ομάδες που συνδέονται με την Τουρκία δήλωσαν την υποστήριξή τους στους διαδηλωτές στην Κεσάρια και ως εκ τούτου κατέβασαν την τουρκική σημαία, την υποστήριξή τους στους θυγόμενους στην Κεσάρια από τους διαδηλωτές, και ως εκ τούτου κατέβασαν την τουρκική σημαία από το αρχηγείο τους. Είχε προηγουμένως αναφερθεί ότι άμεσες διμερείς διαπραγματεύσεις μεταξύ Συρίας και Τουρκίας θα διεξαχθούν στη Βαγδάτη. Και άρχισαν να λένε οι χθεσινοί σύμμαχοι της Τουρκίας, πάτε να μας προδώσετε και να μας παραδώσετε στον Άσαντ. Βάλτε και αυτή την παράμετρο. Διάφορα κανάλια στο Telegram στη βορειοδυτική Συρία αναφέρουν ότι μία ένοπλη ομάδα που ονομάζεται Νασάρ Ιμπν Ουραΐμπι σχηματίζεται στην Αλμπάμπ, κατεχόμενη από τους Τούρκους, με στόχο να εκδιώξει τους Τούρκους και να τελειώσει η τουρκική κατοχή στα αραβικά εδάφη στη Συρία. Οι μέχρι χθες φιλοτουρκικές συριακές ομάδες συνεχίζουν τις επιθέσεις σε τουρκικές νιοπομπές, πυρπολούν αυτοκίνητα κοντά στο αρχηγείο του τουρκικού στρατού στην περιοχή και κατηγορούν τους Τούρκους για προδοσία και παράδοσή τους στον Μπασάρ Άσαντ. Υπάρχουν επίσης αναφορές για τουρκικά πολεμικά αεροσκάφη F-16 που απογειώνονται από το Ιντζιρλίκ προς περιοχές συγκρούσεων με πολιτοφυλακές στη Βόρεια Συρία. Σε όλη τη Βόρεια Συρία, τουρκικά γραφεία και βιομηχανικές και στρατιωτικές εγκαταστάσεις δέχονται επιθέσεις. Τούρκοι υπάλληλοι και στρατιωτικό προσωπικό εγκαταλείπουν μαζικά τη Βόρεια Συρία. Η αναχώρησή τους συνοδεύεται από πέτρες, από λιθοβολισμό και σπανιότερα από βομβαρδισμούς οχημάτων. Εκεί που οι Τούρκοι δεν πρόλαβαν να εγκαταλείψουν τα σημεία όπου είναι αναπτυγμένα τα στρατεύματα, γίνονται μάχες. Πληροφορίες για την εμπλοκή της τουρκικής πολεμικής αεροπορίας δεν έχουν ακόμα επιβεβαιωθεί. Εν τω μεταξύ, η Ιρακινή πρωτεύουσα Βαγδάτη πρόκειται να φιλοξενούσει συνομιλίες μεταξύ Συρίας και Τουρκίας με στόχο την εξομάλυνση των διμερών του σχέσεων, σύμφωνα με ανώτερη κυβερνητική πηγή στη Δαμασκό που αποκαλείται αραβικά μέσα ενημέρωσης. Σύμφωνα με πληροφορίες, οι συνομιλίες θα ξεκινήσουν μια συνολική διαδικασία διαπραγμάτευσης χωρίς τη συμμετοχή τρίτων. Επιδιώκουν να βελτιώσουν την πολιτική κατανόηση και να επανεξετάσουν τις συμφωνίες που αφορούν παραμεθόριες περιοχές μεταξύ των δύο χωρών. Σύμφωνα με αραβικές πηγές, η απόφαση για επανέναρξη του διαλόγου και επίτευξη συμφιλίωσης μεταξύ Άγκυρας και Δαμασκού έλαβε υποστήριξη από Ρωσία, Κίνα και Ιράν. Οι Κούρδοι και οι Αμερικανοί πέραν του Εφράτη πιστεύω ότι έχουν πληροφορίες, έτσι ας πάρουν τα μέτρα τους.
Για να κάνουμε εκπομπή, μας έφυγε ο χρόνος. Έχουμε άλλα 3 θέματα να θίξουμε. Πού θα πάμε δεν ξέρω. Λοιπόν, πάμε στο Ισραήλ. Ισραήλ-Χαμάς. Η Ισπανία ανακοινώσε επίσημα τη συμμετοχή της στην προσφυγή της Νότιας Αφρικής κατά του Ισραήλ στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης με την κατηγορία του διαπράττει γενοκτονία εις βάρος των Παλαιστινίων, σύμφωνα με το κανάλι 12 το Ισραηλινό. Ο Υπουργός Οικονομικών του Ισραήλ, Μπεζαλέλ Σμότριχ, είναι υπερεθνικιστής, λέει ότι για κάθε χώρα που αναγνωρίζει μονομερώς ένα Παλαιστινιακό κράτος θα δημιουργούμε μια νέα πόλη στα κατεχόμενα στη Δυτική Όχθη και έτσι θα επιφέρουμε την κατάρρευση της παραπλανητικής ιδέας της ίδρυσης ενός Παλαιστινιακού κράτους που θα θέσει σε κίνδυνο την ύπαρξη του κράτους του Ισραήλ. Η Χααρέζ το αναφέρει αυτό. Ο Σμότριχ, ο οποίος ηγείται του εξτρεμιστικού κόμματος θρησκευτικού σιωνισμού, είπε ότι η απόφαση της περασμένης εβδομάδας να νομιμοποιηθούν 5 φυλάκια επικισμών ήταν μια απάντηση στη μονομερή αναγνώριση 5 χωρών της Παλαιστίνης ως κράτος. Αβιγδόρ Λίμπερμαν, ηγέτης και αυτός ενός ακροδεξιού κόμματος. Πρέπει να κλείσουμε εντελώς τη Γάζα, να την αποκλείσουμε. Η απόφαση που πρέπει να ληφθεί σήμερα είναι η πλήρης αποσύνθεση του Ισραήλ από τη λωρίδα της Γάζας. Χωρίς ρεύμα, χωρίς νερό, χωρίς καύσιμα, χωρίς αγαθά, ένα πλήρες blackout. Ο Ισραηλινός στρατός στην επίθεση στην Ετζαρίμ σκοτώθηκαν 2 Ισραηλινοί στρατιώτες και τραυματίστηκαν 11 άτομα. Σύμφωνα με τη γερμανική εφημερίδα Bild, η χερσαία επιχείρηση του Ισραήλ στο Λίβανο θα ξεκινήσει την 3η ή την 4η εβδομάδα του Ιουλίου. Η ανακοίνωση έρχεται καθώς ο Νετανιάχου λέει ότι οι δυνάμεις του είναι κοντά στο να φτάσουν στο σημείο συντριβής της Παλαιστινιακής Αντίστασης και ο πόλεμος στη Γάζα, λέει, πλησιάζει στο τέλος του. Ωστόσο, ο Υπουργός Άμυνας του Ισραήλ ζητά την άμεση στρατολόγηση 10.000 στρατιωτών πριν από ένα πιθανό πόλεμο στο Λίβανο. Οι Χούθοι στην Ιεμένη ισχυρίζονται ότι επιτέθηκαν σε 4 πλοία που συνδέονται με τη ΣΥΠΑ, το Ηνωμένο Βασίλειο και το Ισραήλ στον Ινδικό ωκεανό, την Αραβία, την Ερυθρά Θάλασσα και τη Μεσόγειο. Επίσης, αναφέρει και τα ονόματα των πλοίων, τώρα δεν έχουμε χρόνο, απειλούν ότι θα βυθίσουν και το αεροπλανοφόρο Ρούσβελτ, νομίζω, που βρίσκεται στην περιοχή. Έχουμε στη Νότια Γάζα, μετά την εκτόξευση, είπαμε χθες, εκτόξευσαν 40 ρουκέτες η Ισλαμική Τζιχάντ. Τώρα λοιπόν από τη Χαν Γιουνίς έρχεται το Ισραήλ και λέει τώρα εκενώστε τη Χαν Γιουνίς, την οποία την είχαν ξαναεκενώσει. Είχαν πάει στη Ράφα. Τώρα φεύγουν από τη Ράφα, πήγαν στη Χαν Γιουνίς, τώρα τους λένε ξαναφύγετε από τη Χαν Γιουνίς. 250.000 Παλαιστίνοι ξαναφεύγουν από την πόλη για να ξαναμπούν οι Ισραηλοί να διώξουν αυτούς, πώς λέγεται αυτό, φαύλος κύκλος. Απελευθερώθηκε ο διευθυντής του νοσοκομείου Αλ-Σίφα, ο οποίος είχε συλληφθεί πριν από 7 μήνες. Ο δόκτωρ Μοχάμετ Αμπού Σαλμίγια δήλωσε ότι θεωρεί πως οι σημερινές συνθήκες για τους Παλαιστίνιους κρατούμενους στις Ισραηλινές φυλακές είναι χειρότερες από ποτέ. Κατά τη σύλληψη, το Ισραηλινός στρατός δήλωσε ότι υπήρχαν αποδείξεις ότι το νοσοκομείο Αλ-Σίφα υπό τη διεύθυνσή του χρησιμεύει ως κέντρο διοίκησης και ελέγχου της Χαμάς. Η Χαμάς και η διοίκηση του νοσοκομείου το αρνήθηκαν. Πολλοί Ισραηλινοί υπουργοί και πολιτικοί κατήγγειλαν την απελευθέρωσή του. Καθώς αφέθηκε ελεύθερος, ο Σαλμίγια ισχυρίστηκε ότι κάποιοι από το ιατρικό προσωπικό που κρατούνταν από το Ισραήλ πέθαναν στη φυλακή από τα βασανιστήρια. Τον Απρίλιο, ο δόκτωρ Αντνάν Αλ-Μπούρς, ο οποίος ήταν επικεφαλής της ορθοπαιδικής μονάδας στο νοσοκομείο Αλ-Σίφα, φέρεται να πέθανε ενώ ήταν υποκράτηση. Ο δόκτωρ Αμπού Σαλμίγια δήλωσε επίσης ότι οι Παλαιστίνοι κρατούμενοι αντιμετώπιζαν λεκτική και σωματική ταπείνωση, καθώς και έλλειψη τροφής και νερού. Υποστήκαμε σοβαρά βασανιστήρια και το μικρό μου δάχτυλο έσπασε. Υποβλήθηκα επανειλημμένα σε χτυπήματα στο κεφάλι, προκαλώντας αιμορραγία πολλές φορές. Υπήρχαν σχεδόν καθημερινά βασανιστήρια στις Ισραηλινές φυλακές. Όταν γίνονταν επιδρομές στα κελιά των κρατωμένων, τους χτυπούσαν σκληρά κάθε μέρα. Υπάρχουν τέτοιες καταγγελίες και από άλλους κρατουμένους. Η Ισραηλινή Υπηρεσία Φυλακών δήλωσε στο BBC ότι δεν γνώριζε τους ισχυρισμούς του Αμπού Σαλμίγια,
αλλά δήλωσε ότι όλοι οι κρατούμενοι κρατούνται σύμφωνα με τον νόμο και ότι οι κρατούμενοι έχουν το δικαίωμα να υποβάλουν καταγγελία. Ο Νετανιάχου. Σύντομα θα ολοκληρωθεί το βασικό στάδιο της στρατιωτικής επιχείρησης εναντίον του Παλαιστινιακού Ισλαμιστικού κινήματος Χαμάς στη λωρίδα της Γάζας. Πλησιάζουμε στην ολοκλήρωση της επιχείρησης για την εξάλειψη του τρομοκρατικού στρατού της Χαμάς, είπε ο Νετανιάχου, υποδεχόμενος αποφύτους της Σχολής Εθνικής Άμυνας στην Ιερουσαλήμ. Θα συνεχίσουμε να πολεμάμε τους εναπομείναντες μαχητές της Χαμάς. Είπε επίσης ότι, με βάση ενημέρωση που είχε από τους διοικητές της 143ης Μεραρχίας που επιχειρεί στη Ράφα, στο νότιο άκρο της λωρίδας της Γάζας, διαπίστωσε πως έχει σημειωθεί σημαντική πρόοδος στις επιχειρήσεις. Η επιχείρηση στη Ράφα αποσκοπεί στην εξάρθρωση των τελευταίων εναπομεινασών μονάδων του στρατιωτικού βραχίωνα της Χαμάς, είπε ο Νετανιάχου. Οι δηλώσεις του Νετανιάχου υποδηλώνουν ότι οι ευρείας κλίμακας επιχειρήσεις του Ισραηλινού στρατού στη λωρίδα της Γάζας πλησιάζουν στο τέλος τους. Ωστόσο, όπως έχει διαμηνήσει, οι Ισραηλινές δυνάμεις θα παραμείνουν σε στρατηγικά σημεία του θύλακα. Τώρα, ένα τρομερά ενδιαφέρον άρθρο στη New York Times. Πού λέει, τι λέει, ότι μίλησε με 6 εν ενεργεία και εν εφεδρεία στρατηγούς, ανώτατα στελέχη των Ισραηλινών ενόπλων δυνάμεων, οι οποίοι όλοι λένε, New York Times, έτσι, πρέπει να τελειώνουμε με τη Γάζα, να τελειώσει ο πόλεμος, να δεχθούμε να παραμείνει η Χαμάς στη διοίκηση της Γάζας για ένα διάστημα, ούτως ώστε να ανασυνταχτούμε, να συγκεντρώσουμε δυνάμεις στο βορρά, στο Λίβανο, όχι για να πολεμήσουμε, αλλά από θέσεως ισχύως, έχοντας κλείσει και τον πόλεμο, τελειώσει και τον πόλεμο προς στιγμήν στη Γάζα, να απομακρύνουμε το ενδεχόμενο του πολέμου με τη Χεσβολάχ, και αφού έχουν σταματήσει εχθροπραξίες και πήγαμε σε μία εκεχηρία, να διαπραγματευτούμε μαζί τους, ούτως ώστε να βρεθεί μια διπλωματική λύση, να απομακρυνθεί η Χεσβολάχ 30 χιλιόμετρα από τα σύνορα βορείως του Λιτάνη ποταμού και να επιστρέψουν στα σπίτια τους και οι Ισραηλινοί του βορείου Ισραήλ και οι Λιβανέζοι του νοτίου Λιβάνου. Αυτό είναι το σχέδιο, λένε διάφορα. Τώρα, οι περισσότεροι από τους πρώην κενήν αξιωματούχους ασφαλείας που μίλησαν στους New York Times ζήτησαν να μην κοινοποιηθούν τα ονόματά τους, επικαλούμενοι την ευαισθησία του θέματος. Ο Εγιάλ Χουλάτα, σύμβουλος εθνικής ασφάλειας στο Ισραήλ μέχρι πέρυσι, δήλωσε στην εφημερίδα: «Ο στρατός μας υποστηρίζει πλήρως τη Συμφωνία Ομήρων και την κατάπαυση του πυρός. Πάντα πιστεύουν ότι μπορούν να επιστρέψουν και να πολεμήσουν στρατιωτικά τη Χαμάς στο μέλλον, η ηγεσία στρατιωτική. Καταλαβαίνουν ότι ένα διάλειμμα στη Γάζα καθιστά πιο πιθανό ότι και η ένταση με το Λίβανο θα μειωθεί. Επιπλέον έχουν λιγότερα πυρομαχικά, ανταλλακτικά και ενέργεια από πριν. Έτσι πιστεύουν ότι μία παύση στη Γάζα θα μας δώσει περισσότερο χρόνο να προετοιμαστούμε για την περίπτωση που μελλοντικά ξεσπάσει μεγαλύτερος πόλεμος με τη Χεσβολάχ». Επίσης, ο Χουλάτα εξήγησε ότι ο στρατός φοβάται έναν αιώνιο πόλεμο στον οποίο σταδιακά θα ξεμένει από ενέργεια και πυρομαχικά. Ο Χουλάτα εξήγησε ότι σε ένα τέτοιο σενάριο η συνέχιση του ελέγχου της Γάζας από τη Χαμάς με αντάλλαγμα την απελευθέρωση ομήρων είναι η λιγότερο κακή επιλογή για το Ισραήλ. 4 ανώτεροι αξιωματούχοι που μίλησαν επί τον όρο της ανωνυμίας επιβεβαίωσαν την άποψη του Χουλάτα. Τέλος πάντων, υπάρχουν και άλλα πράγματα. Να θυμίσουμε μόνο τι είπε ο Χαγκάρη στις 19 Ιουνίου. Όσοι πιστεύουν ότι μπορούν, ο Χαγκάρη είναι ο εκπρόσωπος των ενόπλων δυνάμεων. Δεν είπε την άποψή του, είπε αυτά που λέει η ηγεσία. Όσοι πιστεύουν ότι μπορούν να καταστρέψουν τη Χαμάς κάνουν λάθος. Η Χαμάς είναι μια ιδέα. Είναι ένα πολιτικό κόμμα. Οι ρίζες της βρίσκονται στις καρδιές των ανθρώπων. Από το να λες το αντίθετο θα σήμαινε ότι είναι σαν να ρίχνεις μια χόφτα άμμο στα μάτια του κοινού, λέει παραπλανεί στον κόσμο. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να φτιάξουμε κάτι άλλο. Κάτι να αντικαταστήσει τη Χαμάς.
να ευαισθητοποιήσει το κοινό ότι κάποιος άλλος θα τους δίνει φαγητό, κάποιος άλλος θα τους παρέχει δημόσιες υπηρεσίες. Τι είναι αυτός ο κάποιος? Αυτό το κάτι? Αυτό είναι κάτι που πρέπει να αποφασίζουν αυτοί που παίρνουν τις αποφάσεις. Τέλος πάντων, αυτό νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό. Μπορείτε να το σκεφτείτε, να ψάξετε το άρθρο στους New York Times. Να πάμε να πούμε ότι και ο Μπλίνκεν, μιλώντας στο Brookings, νομίζω, ναι, στο Ινστιτούτο Brookings στην Ουάσιγκτον, είπε ότι η πρόταση για κατάπαυση του πυρός στη Γάζα που ανακοίνωσε ο πρόεδρος Biden είναι εφικτή και μπορεί να εφαρμοστεί. Ταυτίζεται με αυτά που έγραψε η New York Times. Είναι αναγκαία η συνένεση των χωρών. Ο τρόπος για να τερματιστεί η σύγκρουση στη Γάζα, η επιστροφή των ομήρων, θα οδηγήσει σε πιο βιώσιμη ειρήνη και ασφάλεια για ένα καλύτερο μέλλον για Παλαιστίνιους και Ισραηλινούς σε ολόκληρη την περιοχή. Η Χαμάς προσπαθεί να επιβάλλει νέους όρους και είπε ότι ο Γιαγιά Σινουάρ όχι μόνο κρατά ομήρως τους Ισραηλινούς και τους Αμερικανούς, αλλά και τους ίδιους τους Παλαιστίνιους. Κάναμε εντατική προσπάθεια με τους Αιγύπτιους και με το Κατάρ. Όσον αφορά τη Χεσμολάχ, στην ουσία λέει, το παράδοξο είναι ότι πόλεμο δεν θέλουμε εμείς, δεν θέλει το Ισραήλ, δεν θέλει το Ιράν, για να μην καταστραφεί η Χαμάς και να συνεχίζει να είναι ένα χαρτί, η Χεσμολάχ, δεν θέλει ούτε η Χεσμολάχ, αλλά υπάρχει μια δυναμική που μπορεί να οδηγήσει τα πράγματα εκεί, λέει. Ποια είναι η δυναμική? Ο συνεχιζόμενος πόλεμος στη Χαμάς. Γι' αυτό θέλουν να το σταματήσουν, για να μην ξεσπάσει ο μεγάλος πόλεμος που μας είπε προηγουμένως ο άλλος Ισραηλινός. Να διατηρήσουν την ισχυρή συμμαχία τους με τη Γαλλία παρά το ιστορικό ποσοστό που έλαβε η άκρα δεξιά στον πρώτο γύρο των προεδρικών εκλογών, σκοπεύουν να συνεχίσουν οι ΗΠΑ. Έχουμε πλήρη εμπιστοσύνη στο δημοκρατικό θεσμό και τις δημοκρατικές διαδικασίες της Γαλλίας και σκοπεύουμε να ενισχύσουμε τη στενή συνεργασία μας με τη γαλλική κυβέρνηση στο σύνολο των προτεραιοτήτων της αμερικανικής εξωτερικής πολιτικής, είπε ο εκπρόσωπος του State Department Vedant Patel στους δημοσιογράφους. Αναμένω από τους Ευρωπαίους συμμάχους των ΗΠΑ να συνεχίσουν να υποστηρίζουν στεναρά το ΝΑΤΟ μετά τη νίκη της ακροδεξιάς στον πρώτο γύρο των γαλλικών βουλευτικών εκλογών, είπε ο Μπλίνκεν. Ερωτηθείς για την ιστορική νίκη του Εθνικού Συναγερμού, ο Μπλίνκεν απέφυγε να σχολιάσει άμεσα, ωστόσο αναφέρθηκε ευρύτερα στην ενίσχυση του ΝΑΤΟ μετά τη ρωσική εισβολή στην Ουκρανία. Δεν νομίζω ότι αυτό θα αλλάξει, όποια και αν είναι η πολιτική συγκυρία στην Ευρώπη. Λοιπόν, ακούστε, για να ξεκαθαρίζουμε τα πράγματα. Και εγώ αναγνωρίζω ότι ο χαρακτηρισμός ακροδεξιοί έχει εξυπηρετεί σκοπιμότητες. Από ό,τι μου λένε άνθρωποι, ο Αποστολόπουλος, γαλλομαθής, άνθρωπος με παράδοση στην αριστερά, λέει Σάβα, δεν είναι ακροδεξιά, διαβάζει μέρα νύχτα τα γαλλικά. Η Λεπέν έχει μετατοπίσει τις θέσεις της εδώ και 10 χρόνια και ξεπλένεται σιγά σιγά ή τέλος πάντων, εν πάση περιπτώσει. Ο χαρακτηρισμός είναι πολιτικός, έχει εξυπηρετεί σκοπιμότητες και το χρησιμοποιούμε και εμείς μερικές φορές. Αλλά όταν διαβάζω ένα κείμενο και λέει ακροδεξιά, τι να πω εγώ, ακροδεξιά, αλλά δεν είναι. Εν πάση περιπτώσει, αυτά για τη χρησιμοποίηση του όρου, ο οποίος όρος, επαναλαμβάνω, εξυπηρετεί σκοπιμότητες και πιθανόν, δεν ξέρω, δεν είμαι στη Γαλλία, δεν τους ξέρω, να μην αντικατοπτρίζει και την πραγματικότητα. Ο Biden αντέδρασε μετά την απόφαση για μερική ασυλία στον Τραμπ, που σημαίνει ότι δεν πρόκειται να δικαστεί και να κλείσει ο δρόμος για τις εκλογές. Άρα δεν θα έχει πρόβλημα, θα πάει στις εκλογές και εκεί όποιος νικήσει. Ο Τραμπ είπε ότι πρόκειται για μεγάλη νίκη για τη δημοκρατία και ο Biden είπε αυτό το κράτος ιδρύθηκε με βάση την αρχή ότι δεν υπάρχουν βασιλείς στην Αμερική. Είμαστε όλοι ίσοι ενώπιον του νόμου, κανείς δεν είναι υπεράνω του νόμου, ούτε καν ο πρόεδρος των ΗΠΑ. Όμως μετά την απόφαση του Ανωτάτου Δικαστηρίου της Δευτέρας, λέει, αυτό άλλαξε θεμελιωδώς. Τέλος πάντων, υπάρχουν αντιδράσεις, έχουμε αντίδραση και από την ομάδα προεκλογικής εκστρατείας. Υπεράνω του νόμου θεωρεί ότι είναι ο Ντόναλντ Τραμπ. Υπογράμμισε η ομάδα προεκλογικής εκστρατείας του Biden έπειτα από την απόφαση του Ανωτάτου Δικαστηρίου. Είχαν πιθανότητα στόχο να τον αποκλείσουν και να
κερδίσει πιο εύκολο ο Biden. Οργή και για την απροθυμία του επιτελείου του Biden να τον υποστηρίξουν στην έξοδο του από την κούρσα του Λευκού Οίκου επικρατεί σε αρκετούς κύκλους υποστηρικτών και χορηγών του Biden, αλλά υπάρχει και ένα θέμα. Βλέπουν ότι και η γυναίκα και η αδερφή του Biden είναι αυτές οι οποίες τον οθούν, και ο γιος του, να μην αποσυρθεί. Τι να πω τώρα, μάλιστα την είχαν και σε ένα μεγάλο περιοδικό, την είδα πρωτοσέλιδο την γυναίκα του Biden. Αναφέρεται δε ότι οι μυστικές υπηρεσίες εδώ και ένα χρόνο είχαν αντιληφθεί ότι κάτι δεν πάει καλά με τη διανοητική κατάσταση και τις γνωστικές του δυνατότητες, και κατηγορούνται και οι υπηρεσίες ότι δεν ενημέρωσαν. Το Πεντάγωνο έχει θέσει τα στρατεύματα στην Ευρώπη σε κατάσταση συναγερμού, τις αμερικανικές βάσεις, για πιθανή τρομοκρατική ενέργεια. Το Φιλανδικό Κοινοβούλιο ενέκρινε ομόφωνα συμφωνία με τις ΗΠΑ, σύμφωνα με την οποία η χώρα θα δώσει στην αμερικανική πλευρά πρόσβαση σε 15 στρατιωτικές βάσεις και δημιουργεί τη βάση για μόνιμη αμερικανική στρατιωτική παρουσία στη Φιλανδία αυτή η τέτοια. Κατηγορούν Κινέζοι και Βορειοκορεάτες στις ΗΠΑ ότι δημιουργούν ένα άλλο ΝΑΤΟ στην περιοχή για να πουλάνε όπλα και να αποσταθεροποιήσουν την κατάσταση. Αυτά. Ναι. Λοιπόν, να πάμε και στο τελευταίο. Έχει φύγει ο χρόνος. Η ασυνήθιστη παρουσία ρωσικών υποβρυχίων τόσο κοντά στις βρετανικές ακτές έχει προκαλέσει σοβαρή ανησυχία στο Λονδίνο. Ρωσικά πυρηνικά υποβρύχια φέρεται να πραγματοποίησαν στρατιωτικές επιχειρήσεις στη θάλασσα της Ιρλανδίας μεταξύ Μεγάλης Βρετανίας και Ιρλανδίας, σύμφωνα με το Bloomberg. Όπως αναφέρει σχετικό δημοσίευμα, πραγματοποιήθηκαν τουλάχιστον 2 τέτοιες επιχειρήσεις. Μία πριν από περίπου 1,5 χρόνο και μία πρόσφατα. Η ασυνήθιστη παρουσία ρωσικών υποβρυχίων τόσο κοντά στις βρετανικές ακτές έχει προκαλέσει σοβαρή ανησυχία στο Λονδίνο. Το Υπουργείο Άμυνας του Ηνωμένου Βασιλείου ανταποκρίθηκε γρήγορα σε αυτά τα γεγονότα με μια σειρά επιχειρήσεων ασφάλειας στη θάλασσα Πέριξ του νησιού και Πέριξ της Ιρλανδίας. Την ίδια ώρα το Λονδίνο δεν αποκαλύπτει πληροφορίες για το ποιες ακριβώς επιχειρήσεις πραγματοποίησαν ρωσικά υποβρύχια στα ανοιχτά των ακτών της Μεγάλης Βρετανίας. Όρμπαν πήγε στο Κίεβο, η πρώτη επίσκεψη πήγε αμέσως εκεί. Δήλωσε ότι ζήτησε από τον Ζελένσκι να εξετάσει το ενδεχόμενο κατάπαυση του πυρός πριν από τις ειρηνευτικές συνομιλίες, επειδή πιστεύει ότι θα μπορούσε να επιταχύνει τη διαδικασία. Η Ουγγαρία πρότεινε κατάπαυση του πυρός στην Ουκρανία, προκειμένου να ξεκινήσουν διαπραγματεύσεις με τη Ρωσία, δήλωσε ο Όρμπαν μετά τη συνάντηση με τον Ζελένσκι. Η Αναλένα Μπέρμποκ λέει ότι δεν υπάρχει πιο σημαντικό εθνικό συμφέρον από την υποστήριξη της Ουκρανίας και αναφέρει τους λόγους. Η Ολλανδία ενέκρινε τη μεταφορά 24 F-16 στο Κίεβο. Κάποια από αυτά θα μεταφερθούν τις επόμενες μέρες, τις επόμενες 2-3 εβδομάδες. Κάποια άλλα θα πάνε σε αεροδρόμια της Δυτικής Ουκρανίας και θα δούμε πώς θα μπουν σταδιακά στην επιχειρησιακή διαδικασία. Η Ουκρανία αντιμετωπίζει μια κρίσιμη έλλειψη στρατιωτών έχοντας χάσει εξαψήφιο αριθμό στρατευμάτων. Χρειάζεται να κινητοποιήσει 200.000 ανθρώπους μέχρι το τέλος του έτους για να καλύψει τις απώλειες και να δημιουργήσει νέες ταξιαρχίες, γράφει η γερμανική εφημερίδα Die Welt. Η Ουκρανία δεν έχει επαρκείς δυνάμεις για διεξαγωγή επιθετικών επιχειρήσεων, αναφέρει η Wall Street Journal, επικαλούμενη εκτιμήσεις από ανώνυμο αξιωματούχο των δυτικών υπηρεσιών πληροφοριών, Αμερικανών δηλαδή. Σύμφωνα με τον ίδιο, το Κίεβο κατάφερε να συγκεντρώσει αρκετές δυνάμεις για να αναπληρώσει τις απώλειες και κάποια αποθέματα. Αλλά για να εξαπολύσει οποιαδήποτε μεγάλη επίθεση χρειάζεται πολλές φορές περισσότερα. Με τη σειρά του, ένας ανώνυμος Ουκρανός αξιωματούχος, που επικαλείται η εφημερίδα, παραδέχθηκε ότι μετά την αποτυχία της αντεπίθεσης του Κιέβου πέρυσι, αντιμετωπίζει τώρα την αποστολή να χρησιμοποιήσει δυτικά όπλα για να κρατήσει τις θέσεις που έχει και όχι για να αντεπιτεθεί ξανά. Ο διοικητής πολεμικής αεροπορίας της Ουκρανίας, Μίκολα Ολετσούκ, δήλωσε ότι ο στρατός πραγματοποιεί σήμερα μία καταστροφική επίθεση σε μία ρωσική αποθήκη πυρομαχικών στην Κριμαία.
ο άνθρωπος, ο επικοινωνιολόγος του προσωπικού γραφείου του Ζελένσκι, πολιτικός επιστήμονας Βλαντιμίρ Φεσένκο, δήλωσε ότι η Ουκρανία δεν θα θεωρηθεί χαμένη ή τιμένη ακόμη και αν χάσει κάποια από τα εδάφη της. Οι άνθρωποι πρέπει να εξηγήσουν: αυτός που διατηρεί την πρωτεύουσα, την πλειονότητα των εδαφών και την πρόσφαση στη θάλασσα δεν έχει χάσει τον πόλεμο. Και συμφώνησε μαζί του ο παρουσιαστής Μοσεϊτσούκ. Αυτό φαίνεται ότι επεξεργάζονται ένα σχέδιο να το παρουσιάσουν στον Ουκρανικό λαό ότι δεν έχασαν τον πόλεμο εάν διατηρήσουν θα παρουσιάσουν ως επιτυχία αν διατηρήσουν την Οδυσσό και αν διατηρήσουν και το Κίεβο. Ο Economist λέει ότι η Ουκρανία έχει ένα μήνα πριν από τη χρεοκοπία. Γιατί στις 1 Αυγούστου λήγει η περίοδος χάριτος που έδωσαν οι δανειστές στην Ουκρανία από τότε που ξεκίνησε ο πόλεμος. Και αν δεν πληρώσει, χρεοκοπεί. Αυτά, υπάρχουν και επιχειρησιακές πληροφορίες τώρα τι έγινε στα μέτωπα. Ας τα αφήσουμε για αύριο. Είπαμε σημαντικά πράγματα νομίζω στο απόψινό μας δελτίο. Σας αφήνω να το απολαύσετε. Λοιπόν, συμμετέχω. Έδωσε μια ωραία συνέντευξη σήμερα στην Αυτοεμπορική ο κύριος Αϊφαντής. Μπορείτε να τη δείτε, τη βάλουμε και στο κανάλι μας φυσικά. Οι ρυθμοί που μπαίνουμε στο συμμετέχω και εγγραφόμαστε είναι μικροί. Εν πάση περιπτώσει, συνεχίστε να ενισχύετε το κανάλι μας. Όπως βλέπετε, νομίζω ότι αξίζει τον κόπο, με κάθε τρόπο όπως μπορεί ο καθένας. Λοιπόν, αυτά, καληνύχτα, μέχρι αύριο, και απόψε είπαμε ότι είναι 2 Ιουλίου και όχι 2 Νοεμβρίου, έτσι. Καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά.